Καλησπέρα από την ώρα για μπλε. Τι κάνουμε? Καλησπέρα Γιώργο. Είμαστε καλά? Καλά, όλα καλά, δόξα τους. Ετοιμαζόμαστε, μόλις τώρα είδα και κάτι που ανεβάσατε εν ώψη του αγώνα με τα εισιτήρια τα οποία έχουν κυκλοφορήσει, έτσι. Έχουν ήδη κυκλοφορήσει. Ο κόσμος μπορεί να τα προμηθεύεται είτε από την μπουτίκ του Γάμα Σίγμα είτε από το Κατσάνιο. Η αγορά εισιτηρίου, να μην το ξαναλέμε, είναι πολύ βασική στο να μπορέσουμε να στηρίξουμε και να συνεχίσουμε αυτή την προσπάθεια την οποία την έχουμε ξεκινήσει από την αρχή της χρονιάς και ευελπιστούμε μέχρι τέλος του χρόνου να πάει με επιτυχία. Θα μας βοηθήσει φυσικά πάρα πολύ και το τμήμα του ποδοσφαίρου να καταφέρει από νωρίς να κερδίσει το παιχνίδι με το Λαγκαδά, οπότε ο κόσμος θα μπορέσει να έρθει πιο μπροστά και να μην χάσει ούτε λεπτό, έτσι. 3-0 στο 60 λεπτό νομίζω βολεύει. Μακάρι, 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 μακάρι. Εμείς είμαστε έτοιμοι να υποδεχτούμε τον Εθνικό Πειραιώς, ένα παιχνίδι πάρα πολύ σημαντικό για μας, ναι. Διότι με ενδεχόμενη νίκη η ομάδα εξασφαλίζει την είσοδο στην τετράδα, το οποίο σημαίνει το όνειρο παρατείνεται. Υπάρχουν μετά τα play-off που εκεί, αν μη τι άλλο, ο κόσμος θα πρέπει να συμπαρασταθεί δύο φορές, πολύ περισσότερο από ό,τι στη διάρκεια της χρονιάς, διότι οι απαιτήσεις φυσικά θα είναι πολύ, πολύ μεγαλύτερες, έτσι. Και να πούμε, μιας και το αναφέρετε, ότι είναι στο καπάκι αυτά τα παιχνίδια, έτσι. Να πω, επειδή πιθανό να με ρωτήσεις κιόλας, ότι ναι, το πρώτο παιχνίδι των play-off, αν όλα πάνε καλά και τερματίσουμε στην τετράδα που είπαμε ότι θα κρυφθεί πιθανότατα αύριο, το πρώτο παιχνίδι των play-off ξεκινάει την 3η 27 του μήνος, έτσι. Το πρώτο παιχνίδι με τον... Μετά το ΠΑΟΚ Ηρακλής που είναι τελευταία αγωνιστική. Είναι το άλλο Σαββάτο 25. Και στις 25-24 δεν θυμάμαι τώρα τις ημερομηνίες και 27 του μηνός Τρίτη, αν θυμάμαι καλά, λίγο με τις ημερομηνίες. Μετά από 3-4 μέρες ξεκινάμε καπάκι τη διαδικασία των play-off. Αν οι ομάδες τερματίσουν έτσι όπως είναι τώρα, δηλαδή Ηρακλής τέταρτος και Φυσιά πέμπτη, θα έχουμε μετά την τελευταία αγωνιστική που θα αντιμετωπίσει ο Ηρακλής τον ΠΑΟΚ εκτός έδρας, Τρίτη στη Μίκρα, Ηρακλής και Φυσιά. Και είναι στις δύο νίκες, έτσι, για την είσοδο της ομάδος. Στις δύο νίκες είναι, ναι, όπως πολύ σωστά λες, και από εκεί και πέρα που ευελπιστούμε θα καταφέρουμε, όπως είπα, να ξεπεράσουμε το εμπόδιο οποιασδήποτε ομάδας βρεθεί στην πέμπτη θέση, θα προσπαθήσουμε να κυνηγήσουμε το πολύ πολύ μεγάλο όνειρο, να χτυπήσουμε τον περσινό φιναλίστ, τον Ολυμπιακό, για τη θέση από 1-4, έτσι. Ναι. Βέβαια να πω ότι υπάρχει ένα σενάριο το οποίο μπορεί να είναι λίγο μακρινό, αλλά μπορεί η ομάδα υπό προποθέσεις να φτάσει μέχρι και Τρίτη, έτσι. Αν κάνει δύο ήττες ο Φίνι Κασίρου. Ναι, ή να κάνει δύο ήττες ή ο Ηρακλής να πάρει τέσσερις πόντους, έτσι. Και με την προοπτική να κάνει δύο ήττες ο Φίνι Κασίρου. Αυτό. Οπότε ναι, λέμε για τετράδα, αλλά μπορεί στο πίσω μέρος του μυαλού να υπάρχει και η τρίτη θέση, έτσι. Ανοίγοντας... Εγώ δεν το αποκλείω, κύριε Βαβακίδη. Δεν το αποκλείω. Τρώγοντας ανοίγει όρεξη που λένε, ναι. Έτσι ακριβώς. Ναι. Αλλά πρωτίστως μας ενδιαφέρει φυσικά το μάτς της Κυριακής και να πούμε ότι ο Εθνικός έρχεται με πολύ μεγάλο ενδιαφέρον, βαθμολογικό, έτσι ακριβώς παίζει τα αρέστα του και χρειάζεται προσοχή αυτό το παιχνίδι, αλίμονο μην παίρνουν τα μυαλά μας αέρα. Τώρα... Χρειάζεται προσοχή και κάτι που ήθελα να συμπληρώσω προηγουμένως, επειδή μιλούσαμε για το πόσο σημαντική είναι η στήριξη του κόσμου για ακόμη ένα παιχνίδι, να πούμε ότι υπήρξε και το κύπελλο, στο οποίο σε εισαγωγικά να πούμε ότι υπήρξε μια αναποδιά, με την έννοια ότι η ομάδα περίμενε να κάνει ένα εντός έδρας παιχνίδι με το Φίνι Κασίρου, που περιμέναμε ότι θα έρθουν κάποιες εισπράξεις, με τον οποίο δεν ήρθανε και η ομάδα όχι απλά δεν κέρδισε εισαγωγικά κάποια λεπτά, αλλά χρειάζεται να κάνει ένα ταξίδι κάτω στην Αθήνα και να βγει ένα ταξίδι παραπάνω, έτσι, γιατί κάποιοι μπορεί να αρνηθούν, παιδιά, αφού όλα καλά πηγαίνουν. Καλά πηγαίνουν, αλλά θα μπορούσαν να πάνε ακόμη καλύτερα. Ναι, γιατί θυμίζουμε ότι η Ηρακλής έπαιξε με την ΑΕΚ εκτός έδρας. Είχε περίπου 5-6.000 από ό,τι μας είχατε ενημερώσει την προηγούμενη φορά έξοδα. 5-800. Αντί να έχει τα αντίστοιχα έσοδα που θα μπορούσε να έχει σε ένα Ηρακλής Φίνι Κασίρου σε γεμάτο γήπεδο. Και αυτό σας πήγε λίγο πίσω και νομίζω ότι για ακόμη μια φορά. Ουσιαστικά, Γιώργο, μιλάμε για μια απώλεια εσόδων περίπου γύρω στους 12-13.000. Ναι, αν το συμψηφίσουμε. Ναι. Πιθανολογούμε ότι θα είχαμε στον αγώνα με τη Σύρο, που δεν τα είχαμε, και κοστολογήσουμε και το ταξίδι του εκτός έδρας. Σωστά. Είναι μια απώλεια εσόδων περίπου γύρω στις 13-14.000. Συμψηφώντας αυτό, είναι ένα νούμερο σωστά, πάρα, ναι, πολύ, ναι, σημαντικό. Ναι. Και τώρα που έρχεται αυτό το μάτς που είναι το τελευταίο για την κανονική διάρκεια με τον Εθνικό, αλλά και τα όσα παιχνίδια που θέλουμε να πιστεύουμε ότι θα είναι και πολλά και θα
θα μπορέσει να τα απολαύσει ο κόσμος στα εντός έδρας. Φαντάζομαι ότι η ανάγκη είναι μεγαλύτερη από κάθε άλλη φορά πλέον, έτσι. Για γεμάτο γήπεδο εγώ. Και κομμένα εισιτήρια. Δεν το συζητάω. Εμείς, εντάξει, ούτως ή άλλως το έχουμε πει ότι πολλοί δεν την πιστέψαν αυτή την ομάδα. Ήταν λίγοι που πιστέψαν ότι η ομάδα θα αντέξει και θα κάνει αυτή την πορεία. Ο πρόεδρος και 5-6 άνθρωποι που είμαστε πολύ κοντά που προσπαθούμε να υλοποιήσουμε το όραμά του, το δικό μας και κάποιον που στηρίζουμε τη συγκεκριμένη ομάδα, αμήτε άλλο προσπαθούμε να υλοποιηθεί το συγκεκριμένο όνειρο. Έτσι, και είμαστε πολύ κοντά στην ομάδα να κατακτήσει την τέταρτη θέση και όπως είπα να υπάρξει ίσως στην πορεία ακόμη και το ευρωπαϊκό όνειρο, έτσι, που μπορεί να είναι στο πίσω μέρος του μυαλού μας, αλλά αυτή τη στιγμή φαντάζει πολύ πιθανό αν όλα πάνε καλά έτσι όπως τα έχουμε σχεδιάσει στην πορεία. Και μιλάμε, κύριε Βαβακίδη, για μια χρονιά που κανείς δεν πρέπει να ξεχνάει από πόσα κύματα πέρασε, πάρα που πολλά. Ακόμα είναι σε εξέλιξη. Είχαμε μπει στη διαδικασία με τη δική σας παρουσία εδώ να κάνουμε ραδιομαραθώνιο. Βεβαίως. Ήρθε η πολύ σημαντική βοήθεια στα Χριστούγεννα από την Αμερική και για ακόμη μια φορά φυσικά πρέπει να πούμε μπράβο σε αυτούς τους ανθρώπους που βοήθησαν και ήταν νομίζω κέρια η στήριξή τους και η οικονομική τους βοήθεια. Έρχεται η παρουσία του κόσμου με τα διαρκείας, με τα κομμένα εισιτήρια, με κάποιους άλλους τρόπους που εσείς γνωρίζετε είτε επώνυμους είτε ανώνυμους. Και φτάνουμε τώρα στο Διατάφτα, που το Διατάφτα έχει τον Ηρακλή στην τετράδα του πρωταθλήματος, τον Ηρακλή στην τετράδα του κυπέλου. Και τον κόσμο να θέλει, να θα το ξαναπώ και ας γίνω κουραστικός, να βγάλει και άλλα γούστα μέχρι το τέλος τη σεζόν. Να πω, Γιώργο, αλλά δεν πρέπει να ξεχνάμε τι έχει τραβήξει όλο αυτό, τι έχετε τραβήξει έτσι όλο αυτό το διάστημα. Έτσι. Να πω λίγο, επειδή βλέπω και υπάρχει μια, και από τη μία καλώς υπάρχει, μια πολύ θετική αύρα ότι το ότι ο Ηρακλής τον έχει τον Παναθηναϊκό, θα τον κερδίσει και ότι είμαστε στο τελικό. Να πω ότι δεν έχει καμιά σχέση ο Παναθηναϊκός του πρώτου γύρου με τον Παναθηναϊκό του δεύτερου γύρου. Απολύτως καμία. Έχει κάνει προσθήκες. Προχθές είδαμε ότι κέρδισε τη Χαλκίδα, μέσα στη Χαλκίδα, προέρχεται από τρεις συνεχόμενες νίκες. Και είναι ένα παιχνίδι το οποίο είναι πάρα πολύ δύσκολο. Έτσι. Είναι τελείως διαφορετικά τα δεδομένα του Παναθηναϊκού που χάσαμε και με κατεβασμένα χέρια ακόμη και όταν δεν είχε τη βοήθεια των ξένων. Ένας λόγος παραπάνω ότι έχει κάνει κάποιες προσθήκες και το παιχνίδι θα είναι πάρα πολύ δύσκολο. Έτσι. Μιλάμε δηλαδή, για τον ημιτελικό του κυπέλλου. Αυτοσυγκράτηση, έτσι. Ναι. Αυτοσυγκράτηση. Φυσικά υπάρχει η θετική ενέργεια και η θετική αύρα ότι πάμε να περάσουμε το εμπόδιο του Παναθηναϊκού και να βρεθούμε σε ένα τελικό μετά από πολλά χρόνια. Αλλά να τονίσουμε ότι υπάρχουν δυσκολίες. Έτσι. Δεν θέλει δουλειά από τον προπονητή, από τους παίχτες, από εμάς που να είμαστε δίπλα στα παιδιά. Και μακάρι να υλοποιηθεί ένας στόχος που από την αρχή της χρονιάς δεν φανταζόταν εύκολος, έτσι. Το να φτάσει η ομάδα σε ένα τελικό κυπέλλου. Και να μην ξεχνάμε ότι μιλάμε για ένα παιχνίδι. Εκεί όπου τα λάθη δεν συγχωρούνται. Δεν είναι παίζω με την Κηφισιά για δύο νίκες και θα δω τι θα κάνω. Δεν έχει αύριο, Γιώργο. Έτσι ακριβώς. Είναι τρία σετ, τέσσερα, πέντε, δεν ξέρω πώς θα είναι. Έτσι. Είναι ένα παιχνίδι. Είναι ένα παιχνίδι και είναι και θέμα ημέρας. Αλλά εκείνο αργεί σε σχέση με αυτά που προέρχονται του πρωταθλήματος. Αλήθεια, ως Ηρακλής, έχετε, κύριε Βαβακίδη, επίσημη ενημέρωση για το κύπελο, δηλαδή για ημερομηνίες και τόπο διεξαγωγής? Ακόμη μέχρι και σήμερα που μιλούσαμε με τον πρόεδρο, δεν υπάρχει. Πιθανολογούμε, έτσι. Βάζω τη λέξη πιθανολογούμε, ότι ίσως γίνει στη Ρόδο. Πιθανολογούμε. Στη Ρόδο. Δηλαδή, ακόμη δεν έχει οριστεί τίποτα. Ούτε το γήπεδο, ούτε το μέρος. Ούτε αν θα είναι με κόσμο, δεν θα είναι με κόσμο, θα έχει προσκλήσεις, δεν θα έχει προσκλήσεις, πόσες προσκλήσεις θα είναι, δεν ξέρουμε ακόμη τίποτα. Θεωρώ ότι μέσα στο επόμενο δεκαήμερο θα έχει οριστικοποιηθεί η έδρα και από εκεί και πέρα θα δούμε τη συνέχεια, το τι σημαίνει αυτό, έτσι, το τι δικαιούμαστε να πάρουμε, αν θα είναι με κόσμο, θα είναι. Είμαι σίγουρος ότι με το που γίνει γνωστή η έδρα, το τηλέφωνο σας και των υπόλοιπων μελών της διοίκησης θα πάρει φωτιά από τον κόσμο που θα θέλει να βρεθεί. Εκεί είναι το δύσκολο της υπόθεσης, γιατί πραγματικά δεν ξέρετε σε τι συνθήκες θα γίνει. Αν θα γίνει με μαθητές, αν θα γίνει με φοιτητές, αν θα γίνει με σπουδαστές, δεν ξέρω τι θα αποφασίσουν. Αλλά είναι δεδομένο ότι θα υπάρξει πολλοί κόσμος που θα ενδιαφερθεί, έτσι, να δώσει το παρόν. Να πω, Γιώργο, ότι κάτι το οποίο είναι σημαντικό και μου διέφυγε, αύριο ο κόσμος που θα παρευρεθεί στον αγώνα θα μπορέσει να δει και την Κυριακή. Την Κυριακή. Του,
την Κυριακή, συγγνώμη, του, ναι, του Κώστα του, του Προύσαλη, ως καλύτερος παίχτης της προηγούμενης αγωνιστικής, έτσι. Οπότε είναι ευκαιρία να χειροκροτήσουμε και τον Κώστα τον Προύσαλη, ο οποίος κάνει ένα πάρα πολύ καλό πρωτάθλημα. Και για όσους δεν γνωρίζουν, να πούμε ότι στο τελευταίο παιχνίδι με τον Παποχαϊκό είχε γαστροεντερίτιδα, έτσι. Δηλαδή έπαιξε με, να το πω, με πρόβλημα ίωσης. Και παρόλα αυτά η ομάδα κατάφερε να κάνει μια πάρα πολύ μεγάλη νίκη και ο Κώστας Προύσαλης να αναδειχθεί MVP της προηγούμενης αγωνιστικής. Και νομίζω το αξίζει πραγματικά και το χειροκρότημα που θα πάρει αύριο. Έτσι ακριβώς, έτσι ακριβώς. Πάλι το αύριο βέβαια το λέτε, το αλλά δεν πειράζει. Επειδή έχουμε συνηθίσει να παίζουμε Σαββάτο, η Κυριακή μας έχει βγάλει λίγο από το πρόγραμμα. Να τονίσουμε και αυτό βέβαια, ότι δυστυχώς ήσασταν με δεμένα τα χέρια, δεν μπορούσατε να κάνετε κάτι, γιατί πολλοί κόσμος ίσως αναρωτιέται και απορεί, παιδιά, τρεις το ποδόσφαιρο, πέντε το βόλεϊ, κάντε κάτι, δεν ήταν εφικτό. Τελευταίες δύο αγωνιστικές από τη Βόλεϊ Λίγκ δεν μπορούν να αλλάξουν ημερομηνία και ώρα. Μας ορίζονται γιατί παίζονται όλα τα παιχνίδια την ίδια μέρα, την ίδια ώρα, για λόγους διαφάνειας. Έτσι, οπότε θα ήταν πολύ εύκολο σε εμάς να μπορούσαμε να το αλλάξουμε όλα, αλλά δυστυχώς δεν μπορούμε να κάνουμε τίποτα. Γι' αυτό είπα και προηγουμένως, καλό θα ήταν η ομάδα του ποδοσφαίρου να μπορέσει να έχει ένα σκορ ασφαλείας και να μπορέσει ο κόσμος να μπορέσει να έρθει πιο γρήγορα στο γήπεδο. Εντάξει, είναι δεδομένο ότι στα τελειώματα του πρώτου σετ το γήπεδο θέλω να πιστεύω ότι θα γεμίσει, γιατί καταλαβαίνουμε άπαντες το πόσο σημαντικό είναι και αυτό το παιχνίδι. Ωραία, ευχαριστώ πάρα πολύ για την κουβέντα. Και εγώ χάρηκα που σας άκουσα με την νίκη σε όλα τα θύματα του Ηρακλή. Αύριο, μεθαύριο και όλη την εβδομάδα. Ειδικά την Κυριακή, ξέρετε ότι ειδικά την Κυριακή. Είναι καμιά 4-5, όλα μαζί είναι. Όλα μαζί. Να είστε καλά. Καλή επιτυχία και στις Παγκορασίδες να πω. Σε μία ώρα έχουμε μάτσε. 8.30 ώρα υποστηρίζουμε Ηρακλή, ο οποίος παίζει βέβαια με τον Ηρακλή Γέφυρας. Κάποιοι θα χαρούν, κάποιοι θα συναχωρθούν, αλλά επειδή και οι δύο είναι Ηρακλής, εντάξει, όποιο και να είναι το αποτέλεσμα. Το πρώτο μάτς στη γέφυρα ήταν 3-2 με ανατροπή. Μιλάμε για τη δεύτερη φάση των Παγκορασίδων. Και σε μία ώρα όποιος θέλει να στηρίξει τα κορίτσια στις 8.30 στο Κατσάνιο. Ευχαριστώ πολύ. Έγινε Γιώργο, καλό βράδυ. Καλή επιτυχία.